Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Κυριακή των Βαΐων σήμερα. Εγώ δεν θα περιγράψω κάτι άλλο. Θα αφήσω την πόρτα να μιλήσει από μόνη της. Βλέπουμε το πέταγμα των μελισσιών. Μετά από μερικά χρόνια εμπειρίας μπορείς να καταλάβεις τι επικρατεί μέσα. Η ζυγαριά απλά μας το επιβεβαιώνει. Πάμε να δούμε μαζί τι επικρατεί. Πάμε να δούμε τι επικρατεί μέσα μετά το κρύο που πέρασε. Το τελευταίο τίναγμα έγινε την προηγούμενη Κυριακή και έχουν περάσει 7 μέρες. Περάσανε. Οι 4 μέρες που περάσανε ήταν το κρύο. Όταν λέμε κρύο εννοούμε -2 το βράδυ. Να δείξω λίγο τι επικρατεί στο μελίσι. Να έχω και τον ήλιο. Δεν ξέρω τι φαίνεται. Πάντως το μελίσι είναι 20 σκαστό. Αυτό που κάνουμε σήμερα είναι τίναγμα πάλι. Τα μελίσια μας τα έχουμε χωρίσει σε 2 ομάδες. Έχουμε τα πρώιμα που είναι αυτά εδώ και τα όψιμα που παίρνουν πάτωμα τώρα. Γιατί παίρνουν πάτωμα τώρα? Γιατί πήραμε από μία παραφιάδα πρώιμη στο καθένα. Γιατί τα θέλουμε πρώιμα και όψιμα? Τα θέλουμε πρώιμα και όψιμα γιατί τα πρώιμα που θα γίνουν μεγάλα μελίσια θα πάνε στον έλατο όσο το δυνατόν πιο δυνατά γίνεται, που είναι νωρίς, και τα όψιμα θα πάνε στο θυμάρι που είναι πιο πίσω. Ας δούμε πρώτα τον όροφο. Για να δούμε τι κάνουμε. Ψάχνουμε πρώτα απ' όλα να βρούμε 2 άδεια. Μπορεί να πέρασε το κρύο, μπορεί να καταναλώσαν τροφές, αλλά όταν είναι στημένα καλά τα μελίσια, σε 3 μέρες και μόνο κάνουν θαύματα. Εδώ βλέπουμε σταγονίτσες άδεια. Μπορώ να το πάρω κάτω. Να βρούμε άλλο ένα. Εδώ ο τοίχος είναι πιο βαρύς, έχει μπλοκάρει καλά. Παραμέσα πιο πολλά μέλια. Παραμέσα πιο πολλά μέλια. Έχουμε αρχίσει και δεν βρίσκουμε άδεια στο πάτωμα. Βέβαια από ό,τι βλέπω από εδώ μπορεί να έχει ένα. Ναι, έχει. Και 2 έχει. Οπότε αυτό είναι καλό προς το παρόν. Ορίστε, άδεια. Τα μελίσια είναι εκεί που τα θέλουμε. Πάμε τώρα στη γονοπολιά. Βλέπουμε ότι έχει μέλια κάτω, πάνω. Αυτό πάει να πει ότι το μελίσι έχει αρχίσει και δουλεύει το πάτωμα. Όσο δεν δουλεύει το πάτωμα, τότε αποθηκεύει μέλι στα στεφάνια. Πάμε να δούμε κάτω. Το ιδανικό σενάριο είναι 8 γόνους. Εδώ βλέπουμε αυγά. Αυγά κάτω-κάτω, εδώ αυγά και πάνω μπλοκάρισμα. Από πίσω πιο πολλά. Ο τοίχος ακόμα έχει τροφές. Πλησιάζει και η περίοδος που θα βλέπουμε 10 γόνους κάτω. Ξέρετε, η μέθοδο με το διάφραγμα είναι ο καλύτερος κριτής των βασίλισσών. Εκεί βλέπεις αν οι βασίλισσές σου είναι καλές και αποδοτικές. Χωρίς το διάφραγμα δεν μπορεί να το δεις αυτό.
γόνους. Αυτός ο γόνος μας κάνει για το πάτωμα. Βλέπουμε γόνο. Τα λόγια περισσεύουν, δεν χρειάζεται να πω κάτι εγώ. Οι εικόνες μιλούν από μόνες τους. Ο γόνος από εδώ μέχρι εδώ κάτω, μέχρι και η γωνία είναι γεννημένη. Και ο γόνος στο άσπρο πλαίσιο, τώρα αν τίναζα, αυτό το πλαίσιο εδώ θα τα έκανε όλα μουσκεμα. Και πώς το καταλαβαίνετε αυτό? Ερχόμαστε εδώ που ξεγονεύει και βλέπουμε τις σταγόνες του μελιού. Να τινάξω έτσι μόνο για την επιβεβαίωση και μόνο, για να φαίνεται και σε εσάς εκεί που τα βλέπετε ότι αυτά που λέω ισχύουν, Εντάξει. Δεν περιγράφω άλλο που λένε. Βάζω μέσα τα αυγά. Είναι και αμαρτία να του τεινάζουμε το μέλι. Δείτε εδώ γόνους. Με το ρυθμό που αναπτύσσονται τώρα, και εδώ είναι όλο αυγά. Κούπες ούτε για δείγμα. Μέχρι στιγμής καταπολεμάμε πολύ καλά τη σμηνουργία, με επιτυχία. Μελίσι δεν μας έχει σμηνουργήσει και μακάρι να μην μας σμηνουργήσει, γιατί όταν σμηνουργεί το μελίσι κάνει τη χρονιά. 6 γόνους του αφήσαμε, 2 άδεια να έχει να γεννήσει, και σε 6 μέρες θα είμαστε πάλι εδώ για να δώσουμε χώρο στα μελίσια. Απλά την επόμενη φορά αυτό το μελίσι εδώ, όπως φαίνεται, θα πάρει τρίτο πάτωμα. Πάμε να δούμε και κανένα ακόμα. Να δούμε λοιπόν και αυτό εδώ τι κάνει. Η χρονιά εξελίσσεται πολύ καλά. Οπότε τι κάνουμε? Ανοίγουμε το μελίσι. Βρίσκουμε 2 άδεια πλαίσια για να κατεβάσουμε στη γονοφολιά. Εδώ βάζει μέλι, αλλά δεν είναι πολύ, οπότε θα το κατεβάσουμε. Και ένα άσπρο από τον τοίχο. Κάνουμε χώρο στη μέση. Και πάμε κάτω. Έχω τη βάση δίπλα για να κουμπάω το πάτωμα. Και για να δούμε. Να το φαίνεται καλά. Φαίνεται. Το μελίσι αυτό εδώ, το συγκεκριμένο, είναι ένα 18 θα έλεγα. Για να δούμε. Το 2 έχει αυγά μέλια γύρες. Αυγά μέλια γύρες. Ψάχνουμε να βρούμε
δύο σφραγισμένους. Εδώ βλέπουμε ωραίο γόνο. Δεν μας κάνει. Εδώ δεν μας κάνει. Εδώ έχει αυγά, δεν μας κάνει. Εδώ γύρες, γόνο μέλια, ωραία. Για να δούμε. Αυτός εδώ μας κάνει. Μας κάνει γιατί εκολάπτεται και μπλοκάρει με μέλι. Και από εδώ, ωραίος γόνος, πάτωμα. Για να δούμε, θα βρούμε άλλον έναν. Ορίστε κιόλας. Ωραία γόνη. Μεγάλη. Οπότε, θα βάλω μέσα τα αυγά. Εδώ έχει αυγά και τη βασίλισσα. Ορίστε. Οπότε αυτό το μελίσι είχε 8 γόνους. Πήραμε τους δύο και του δίνουμε χώρο απ' έξω. Χώρο και απ' την άλλη. Και μάνι αυτό το μελίσι μας έγινε 20. Την επόμενη φορά, σε 7 μέρες δηλαδή, θα πάρει τρίτο πάτωμα. Πάμε να δούμε λοιπόν κανένα ακόμα. Εδώ τι έχουμε, να εξηγήσω τα πολύ γρήγορα. Έχω επιλέξει μερικά μελίσια να τα κάνω για παραγωγή βασιλικού πολτού. Και πώς το κάνω? Έχω έρθει σε καθένα και έχω βάλει από ένα πλαίσιο με κελιά για βασιλικό πολτό. Κάθε βέργα έχει 60 κελιά. Βλέπουμε πόση μέλισσα την έχει αγκαλιάσει, την έχω βάλει μέσα για να πάρει μυρωδιά. Ανά 3 μέρες το κάθε μελίσι θα εμβολιάζεται με 60 κελιά. Λοιπόν τώρα, για να δω λίγο τι φαίνεται. Το μελίσι είναι 20. Το μελίσι μας είναι 20. Όπως το βλέπω, δύσκολο να βρω άδειο. Για να δω λίγο τι φαίνεται. Να φέρω και πιο κοντά την κάμερα. Εκεί. Το μελίσι μας έχει κοσαρίσει. Πάμε να δούμε λίγο το πάτωμα τι έχει και να σας πω εδώ τι κάνουμε. Ξέρετε, όταν κάνεις μία μέθοδο πολλά χρόνια, μετά τη διαβάζεις απ' έξω για ανακατοτά, την ξέρεις απ' έξω. Βλέπουμε τώρα εδώ μέλια. Τα αφήνω έξω. Τα μελίσια, εγώ έχω φτάσει σε σημείο να τα διαβάζω από την πόρτα και μόνο. Η ζυγαριά μου επιβεβαιώνει μόνο αυτό που βλέπω. Βλέπουμε τώρα, η τροφοδοσία έχει σταματήσει εδώ και 15 μέρες, μπορεί και παραπάνω. Βλέπουμε τώρα εδώ τι κάνει το μελίσι. Με το κρύο που πέρασε, μπορεί να έφαγαν μερικά μέλια, αλλά φάγαν και γύρες. Εδώ είναι η γόνη που ανέβασα την προηγούμενη εβδομάδα. Εδώ βλέπουμε κελιά, τα αφήνω όπως είναι, δεν μας πειράζουν καθόλου. Εδώ η βέργα μας.
Αν τινάξω, θα δείτε τι θα πέσει. Για να δω τώρα, θα φανεί. Θα φανεί, θα το κάνω λίγο πιο ψηλά. Εγώ ξέρω τι θα πέσει. Γιατί βλέπω ότι μπαίνει μέλι. Τώρα, αυτά τα μελίσια εδώ πλέον είναι από τα πολύ καλά παραγωγικά. Αυτό είναι παραγωγικό μελίσι. Έχει κοσαρίσει. Μπορεί να έφαγε μερικά μέλια, αλλά σε 3 μέρες τα ίσιοσε πάλι. Ένα δεκαήμερο χρειάζεται αυτό το μελίσι και έχει γεμίσει. Τώρα τι χειρισμό κάνουμε εδώ? Να δω και εδώ. Εδώ ξεκίνησε και σφραγίζει. Πολύ απλά θα πάρω 2 μέλια. 2 μέλια. Και θα βάλουμε τρίτο πάτωμα. Έχουμε ακόμα τριγυμμένα. Και ξεκουμπώνουμε το πάτωμα. Έχει καλό βάρος. Εξάλλου, όπως είπα και πριν, το μελίσι φαίνεται από την πόρτα τι δουλεύει. Και πάμε τώρα να βρούμε πολύ γρήγορα 2 σφραγισμένους γόνους. Εδώ τώρα έχει έρθει τόσο μέλι 2 μέρες που μπλόκαρε το πλαίσιο που του βάλαμε. Πάμε παραμέσα. Ένας γόνος. Η γόνη φέτος είναι πάρα πολύ καλή. Το βάζουμε στο δεύτερο πάτωμα. Βάζουμε μέσα στη θέση του ένα άδειο. Πολύ καλή γόνη. Γι' αυτό και το μελίσι έγινε πολύ μεγάλο. Ξύλο με ξύλο. Όπως το βλέπω, την επόμενη φορά θα γίνουν πάρα πολλά τριόροφα. Έχουν πάρει πολύ φόρα τα μελίσια. Ο καιρός δεν πιστεύω να ξανακάνει κάτι αντίστοιχο. Το κρύο εννοώ. Αυγά. Και εδώ έχει αυγά στη μέση από τη μία μεριά όμως. Οπότε τι κάνουμε? Τις φέρνω τα αυγά στο κέντρο. Τις φέρνω τα αυγά στο κέντρο. Θα τις πάρω και το μέλι που έχει μπλοκάρει. Μέλια. Θα το βάλω και αυτό στο πάτωμα. Και θα τις βάλω ένα τριγυμμένο στη θέση 9. Διάφραγμα. Πρώτο πάτωμα. Το κάνω λίγο ευρυγόνιο για να φανεί. Έτσι. Και τρίτο πάτωμα. Βάζω τα μέλια στο κέντρο. Βλέπουμε μέλισσα, έτσι. Και έτσι έχουμε και τα πρώτα τριόροφα. Πάμε να δούμε κανένα ακόμη.
η βάση μας που μας ακολουθεί πάντα. Και αυτό έχει παρασφίξει, μου φαίνεται. Αυτά που σπάει θα βγαίνουν 40, όχι 30. Όπως το βλέπω, δύσκολο να βρούμε. Για να δούμε. Βέβαια είναι η ώρα 2:30, οπότε όλη η συλλέχτρια είναι έξω. Δηλαδή αυτό το μελίσι τι θα γίνει όταν μαζευτεί πίσω. Βλέπετε το μέλι με λίγο πληθυσμό. Πάμε για τρίτο κατευθείαν. Έχουν βαρύνει αρκετά τα πατώματα. Δείτε εδώ γονοφολιά τώρα, έτσι φαίνεται. Γονοφολιά φαίνεται. Για να δούμε. Εδώ που έχει σφίξει θα έχει κάνει χελιά. Και οι βασίλισσες είναι 2024. Φάση ηλεοτροφίας. Για να δούμε. Η επικρατεία εδώ. Αυγά. Το φέρω κοντά, μήπως και θα πιάσει. Να σας πω και κάτι άλλο που έχω παρατηρήσει. Μερικά πράγματα τα παρατηρείς για να τα βρεις. Το πλαίσιο το σήκωσα έτσι. Από την εδώ πλευρά, δηλαδή από την πλευρά προς τους γόνους, έχει μεγαλύτερο μπλοκάρισμα από γύρι. Γιατί το μελίσι φέρνει τις γύρες δίπλα στο γόνο. Από την έξω μεριά όμως, από την από εδώ μεριά, ο γόνος έχει μεγαλύτερη έκταση. Αυτό γίνεται γιατί από εδώ έχει πιο ελεύθερο χώρο η βασίλισσα να γεννήσει. Γυρίζει πολύ συλλέχτρια. Εδώ ο γόνος ανοιχτός. Άλλος γόνος. Ορίστε ο ένας γόνος. Βλέπετε από το τίναγμα γίνεται μουσκεμα από το μέλι. Να γυρίσουμε τα αυγά, μήπως είναι και η βασίλισσά μας. Και όμως, παρόλο που το μελίσι θεωρητικά είναι σφιγμένο, για να δούμε, έχει κάνει κουπάκια. Ούτε κουπάκια δεν κάνουν. Γόνος υποψήφιος για πάνω. Για να δούμε και τι άλλο έχει κάνει. Γόνος όλο όμως. Και το 8 έχει αυγά ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Από εδώ πιο λίγα, δηλαδή εδώ έχει το κέντρο
και από εδώ περισσότερα. Οπότε παίρνουμε το γόνο που βρήκαμε και πάμε στο πάτωμα. Θα φέρω τα αυγά τα λίγα πιο μέσα και στη θέση 2 και 9 βάζω τα άδεια. Άδεια που θα βγουν από το τρίτο. Τριγυμμένα πλαίσια. Τριγυμμένα πλαίσια, διεγερτική τροφοδοσία ουσιαστικά. Θα είχε πιάσει και λίγο σκόρος πέρσι, δεν πειράζει όμως, τα μελίσια θα το φτιάξω. Διάφραγμα. Το πάτωμά μας. Βλέπετε δηλαδή τη μέλισσα έχει το μελίσι. Και βάζουμε και το τρίτο. Το τρίτο θα το βάλω με 5 πλαίσια. Για να κάνω και μία διαχείριση στα χτισμένα. Τα βάζω στη μέση. Λύσαμε τον πόη μου τα μελίσια. Αυτά.